Έπρεπε να αφήσει λίγο το βουτυράκι να λιώσει. Δεν πειράζει. Ανακάλυψε πατάτες. Τις πατάτες ανακάλυψε. Μπύρα σιμιγδάλι χοντρό. Πόσο? Πόσο σιμιγδάλι χοντρό? 2-3 κουταλιές. Και τι κάνει, γίνεται έτσι πιο. Γίνεται. Άμα φας μια πατάτα, θα δεις απ' έξω, γίνει πάρα πολύ τραγανή. Δεν πατάτα. Λοιπόν. Πάμε τις πατάτες μας, τις κάνουμε στην άκρη. Και έχω ένα χωνί εδώ πέρα. Θα πάρω το υπόλοιπο μισό της μπύρας και θα βάλω τα μυρωδικά μέσα στο κουτάκι της μπύρας. Εντάξει. Τώρα αρχίζει να αφρίζει λίγο, αλλά δεν μας πειράζει. Τι λες, βράκι. Λοιπόν. Και. Α, και αυτό βγαίνει όλα απ' έξω. Περίμενε. Τι είναι αυτό, πείραμα χημίας κάνουμε σήμερα. Λοιπόν, και το τελευταίο κομμάτι είναι να βάλουμε το κοτόπουλο μέσα στην πύρα. Αυτό το βγάζουμε. Όχι. Έλα ρε Άκη τώρα. Α, γι' αυτό είστε από το πρωί εσείς έτσι στην τσίτα. Λοιπόν. Τι λες βρε Άκη, και ψήνεται με την πύρα. Ακριβώς, η πύρα εξατμίζεται. Όρθιο θα ψηθεί το κοτόπουλο. Θα σου πω τώρα. Δεν θα κουραστεί τόση ώρα. Καθόλου δεν κουράζεται, λοιπόν τι γίνεται. Θέλω να το κάνω κι εγώ παιδιά. Βγάλτε το κοτόπουλο από εδώ, θέλω να το βάλω. Όχι, είναι σχεδόν γεμάτο, δηλαδή βάλαμε μισή. Λίγο στο ταψί μόνο. Ναι. Έβαλες μέσα το τρίτο μέρος των μπαχαρικών. Ναι. Άνοιξες το κοτόπουλο. Ναι. Και το έχω σε. Συγγνώμη, το αλουμινόχαρτο εδώ πρέπει να είναι. Ναι. Γιατί? Για να μην φαίνεται η μάρκα. Ενώ η κυρία ήταν στο σπίτι και το κάνει μου. Εμείς η κυρία σπίτι... δεν είναι απαραίτητο να έχει το αλουμινόχαρτο. Ναι, αλλά δεν θα είναι λερωμένο το κουτάκι. Άμα θέλει να βάλει αλουμινόχαρτο, να μην είναι. Μπράβο. Αλλά πίστεψε με και λερωμένο να είναι στο φούρνο τόση ώρα που θα μπει. Εγώ θα το έπινα πάρα πολύ καλά πρώτα. Και μετά θα. Και χώνουμε έτσι το αυτό. Και πάμε μπροστά τα ποδαράκια για να κάνει έναν τρίποδα το κοτόπουλο. Και έτσι όπως είναι. Το κοτόπουλο. Τι γίνεται τώρα, μισό λεπτάκι να πούμε γιατί δεν είναι. Φαίνεται αστείο, αλλά δεν είναι. Λοιπόν, καθώς ψήνεται το κοτόπουλο, η μπύρα εξατμίζεται με αποτέλεσμα να κρατάει συνεχώς υγρασία μέσα στο κοτόπουλο, μέσα στην κοιλιά. Εσύ το σκέφτηκες αυτό. Φέει τώρα, τι λες. Ρωτάω, όχι θέλω να μάθω, είναι πολύ έξυπνο. Είναι κλασική συνταγή που κάνουν για μπάρμπικιου. Το παίρνουν έτσι όπως είναι και το βάζουν με την μπύρα πάνω στο μπάρμπικιου. Η μπύρα τι ιδιότητα έχει που κάνει το κοτόπουλο διαφορετικό? Η μπύρα μαλακώνει μέσα το κρέας, το δίνει συνεχώς υγρασία. Η μαγιά τι είναι? Τίποτα, απλά ένα κουτάκι μπύρας. Και ναι. Έχει και γεύση, δίνει άρωμα μπύρας. Αυτό. Αν βάζαμε πορτοκαλάδα δεν θα γινόταν κοτόπουλο, δεν γινόταν πορτοκαλό κοτόπουλο. Βάζουμε όμως πορτοκάλι. Άλλο, με πορτοκαλάδα δεν γίνεται αναψυκτικό να βάλεις να κάνεις κοτόπουλο. Ενώ με μπύρα δίνει ωραία γεύση μπύρας. Και το δεύτερο που κάνουμε είναι το εξής. Ότι κρατώντας το κοτόπουλο έτσι όρθιο, όταν το βάζουμε μέσα στο φούρνο, ψήνεται γύρω-γύρω με αποτέλεσμα να γίνει το κοτόπουλο σαν σούβλας. Γιατί το κοτόπουλο δεν κάθεται πάνω στη ταψί. Είναι όρθιο, με αποτέλεσμα ο αέρας μέσα στο φούρνο. Και ψήνεται γύρω-γύρω. Ακριβώς. Και μετά. Άρα δηλαδή στο βάζεις πάνω κάτω αέρα. Αέρα μόνο, ναι. Αέρα και το κοτόπουλο παραδίνεται. Εδώ. Παιδιά, δεν το έχω ξαναδεί εγώ αυτό. Το έχετε ξαναδεί εσείς. Έχετε ξανακάνει κοτόπουλο πάνω σε ένα μπουκαλάκι πειράς. Παραδίνομαι. Δεν έχουν φτάσει τα γούστα σου μέχρι εκεί. Παραδίνομαι. Εντάξει, τα μυρωδικά που έχουμε βάλει μέσα στην πύρα αρχίζουν και δίνουν πάρα πολύ άρωμα. Θα εξατμιστούν. Μπορούμε να βάλουμε μέσα θυμάρι, δεντρολίβανο, οτιδήποτε άλλο θέλετε. Πράσινο σήμερα δεν έβαλα καθόλου, γιατί λένε ότι όλη την ώρα βάζω μυρωδικά. Και σήμερα δεν έβαλα καθόλου, αλλά μπορείτε να βάλετε ό,τι μυρωδικό θέλετε μέσα στην πύρα. Άρα το ένα μέρος με βουτυράκι το βάζει κάτω από την πέτσα, το άλλο μέρος με τις πατάτες και το σιμιγδάλι που κάνει τη διαφορά στις πατατούλες. Άμα δοκιμάσεις μία πατάτα θα καταλάβεις. Και μετά έχω στο κοτόπουλο πάνω στην πύρα. Μάλιστα. Λοιπόν, μπορείς να δοκιμάσεις μία πατάτα για να καταλάβεις πόσο. Το κοτόπουλο είναι κροκάντα. Πάρα πολύ νόστιμο. Ναι, το κοτόπουλο δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Πάρε το πιρουνάκι μου, περίμενε. Να δοκιμάσω και την πατατούλα. Κοτόπουλο με μπύρα. Ναι. Τραγανή. Mm. Και η μπύρα που ρίξαμε μέσα είναι τραγανή. Mm. Δηλαδή ένα πλήρες γεύμα. Mm. Έχουμε το κοτόπουλο, έχουμε τις πατάτες μας. Μπορούμε να φάμε όλη η οικογένεια και να μην έχουμε πρόβλημα.